Τι είναι το stalking και τι είναι stalkers, πόσο σημαντικό είναι? Το stalking είναι μια κατάσταση παρενόχλησης και στην Ελλάδα αποτελεί πια ποινικό αδίκημα και διώκεται. Το λιγότερο που μπορεί να συμβεί στο θύμα είναι η προσβολή της προσωπικότητάς του. Είναι δυσάρεστο, στην καλύτερη περίπτωση, το να έχεις δύο μάτια καρφωμένα στην πλάτη σου. Ιστορικά το stalking ξεκίνησε την πορεία του σαν αδίκημα όταν το 1997 νομοθετήθηκαν οι διατάξεις περί ποινικοποίησης της παρενόχλησης, γνωστές και ως anti-stalking νομοθεσία, στην Αγγλία και στην Ουαλία. Και ενώ περίμεναν μια ετήσια καταγραφή περίπου 200 περιπτώσεων, 1180 περιπτώσεις με άτομα που κατηγορήθηκαν μόλις μέσα στο πρώτο εξάμηνο υπήρξαν, από τους οποίους οι 1013 καταδικάστηκαν. Ο όρος stalker στο παρελθόν χρησιμοποιήθηκε για να περιγράψει κάποιον ύποπτο τύπο ή λαθροκυνηγό. Στον 20ο αιώνα άρχισε να χρησιμοποιείται για να περιγράψει τη συγκεκριμένη μορφή παρενόχλησης. Μερικά χαρακτηριστικά είναι η πρόκληση συμπτώσεων, με στόχο την οπτική επαφή με το θύμα, στο χώρο εργασίας του και κατοικίας του. Μετά ο stalker επικοινωνεί με το θύμα μέσω τηλεφώνου, γραμμάτων ή ηλεκτρονικά, με τη χρήση του ίντερνετ. Αυτό λέγεται και cyber stalking. Αργότερα μπορεί να επιδείξουν βιαίες συμπεριφορές, όπως απειλές, καταστροφή περιουσιακών στοιχείων, πρόκληση σωματικής ή σεξουαλικής βλάβης. Το stalking είναι ένα επαναλαμβανόμενο έγκλημα που μπορεί να διαρκέσει χρόνια, με καταμετρημένο μέσο όρο διάρκειας τους 15 μήνες. Τα θύματα συνήθως προέρχονται από γνωστούς του stalker, για συναδέλφους από τη δουλειά, μέλη της οικογένειας του βασικού θύματος και σπάνια περιπτώσεις για αγνώστους. Οι επιλογές αντιμετώπισης είναι πάντως αρκετές. Μπορεί να βοηθήσει ο νόμος, να βοηθήσουν το θύμα τα κοντινά του πρόσωπα, οι σύλλογοι προστασία κακοποιημένων γυναικών, και αυτό επειδή κυρίως τα θύματα είναι γυναίκες. Βέβαια, για κάποιους άλλους υπάρχει και η λύση να αναλάβουν την υπόθεση στα χέρια τους, για να υποστηρίξουν το θύμα αυτής της κατάστασης. Πράγμα που μπορεί να αποβεί οδυνηρό και επικίνδυνο για τον κάθε ψυχοπαθή stalker ή υποψήφιο stalker. Πριν αναλύσουμε περισσότερα, θα πρέπει να πούμε πολύ απλά ότι αυτά τα άτομα είναι σιχαμερά, αποτελούν ένα κοινωνικό πρόβλημα και δεν θα πρέπει να κυκλοφορούν ανάμεσά μας. Ας δούμε λοιπόν ότι σύμφωνα με τον νόμο και την τροποποίηση του άρθρου 333 του ποινικού κώδικα περί απειλής, με τον νόμο 4531/18, τιμωρείται και όποιος χωρίς απειλή βίας ή άλλης παράνομης πράξης ή παράληψης προκαλεί σε άλλον τρόμο ή ανησυχία, με την επίμονη καταδίωξη ή παρακολούθησή του, όπως ιδίως με την επιδίωξη διαρκούς επαφής μέσω τηλεπικοινωνιακού ή ηλεκτρονικού μέσου ή με επανειλημμένες επισκέψεις στο οικογενειακό, κοινωνικό ή εργασιακό περιβάλλον αυτού παρά την εκπεφρασμένη αντίθετη βούλησή του. Ο νόμος είναι ξεκάθαρος. Και η αιτιολογική έκθεση αναφέρει τον όρο stalking. Στον νόμο δίνεται έμφαση στην επέμβαση στην ιδιωτική ζωή του ατόμου με επίμονο τρόπο και ταυτόχρονα ότι το θύμα θα πρέπει να έχει εκφράσει την αντίθεσή του και τελικά το θύμα να βιώνει τρόμο και ανησυχία. Μέθοδοι δράσης ορίζονται η καταδίωξη και η παρακολούθηση και πιο συγκεκριμένα η επιδίωξη διαρκούς επαφής με φυσικό ή ψηφιακό τρόπο. Η τροποποίηση έγινε στα πλαίσια του σχεδίου νόμου του Υπουργείου Δικαιοσύνης για την κύρωση της Σύμβασης του Συμβουλίου της Ευρώπης για την πρόληψη και την καταπολέμηση της βίας κατά των γυναικών και της ενδοοικογενειακής βίας, Σύμβαση Κωνσταντινούπολης 2011. Από εκεί και πέρα η κάθε χώρα έχει διαφορετική ποινική αντιμετώπιση. Για παράδειγμα, στη Μεγάλη Βρετανία η ποινή μπορεί να φτάσει μέχρι και τα 5 χρόνια φυλάκισης, ενώ στην Ελλάδα είναι ως 1 έτος και η ποινή είναι εξαγοράσιμη. Στα ελληνικά ο όρος stalking αποδίδεται ως παρενοχλητική συμπεριφορά. Ο όρος αυτός, ωστόσο, υποβιβάζει το βάθος και την έκταση του αδικήματος. Η παρενοχλητική συμπεριφορά έχει συνήθως τη βάση της σε αντικοινωνικές συμπεριφορές, ενώ το stalking είναι συνδεδεμένο με την αιμονή. Είναι βέβαιο πως το 1 έτος εξαγοράσιμης ποινής φυλάκισης και χωρίς λήψη άλλων μέτρων δεν είναι αποτελεσματική ποινή. Υπάρχουν αρκετές περιπτώσεις καταγεγραμμένες στο εξωτερικό, όπου ο δράστης περιμένει με υπομονή να εκτίσει την ποινή του, ακόμα και αν είναι 4-5 χρόνια φυλάκισης, ώστε να βγει και να μπορέσει να καταδιώξει και πάλι το θύμα του.
Στην Ελλάδα η ποινικοποίηση του στάλκινγκ και η εναρμόνιση με τη Σύμβαση της Κωνσταντινούπολης είναι σίγουρα ένα πολύ σημαντικό βήμα. Όμως το κράτος έχει υποχρέωση να μην επαναπαυτεί σε αυτό. Οι πολίτες θα πρέπει να είναι ενημερωμένοι σχετικά με το τι είναι παράνομο, ώστε να είναι σε θέση να αναγνωρίζουν εγκλήματα που τελούνται σε βάρος τους και να ξέρουν πώς στοιχειοθετείται αυτό που τους συμβαίνει και ποια είναι τα νομικά τους δικαιώματα και τα μέτρα που μπορούν να λάβουν.